Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε και σήμερα εδώ μαζί μας. Έλα εδώ θα το ξέρω. Για ακόμη μια φορά εκδήλωση της Trail Academy. Αγαπητοί, μαζευτήκαμε και πάλι για να κόψουμε την β' μας για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά. Όπως ξέρετε, για τους καινούριους που είναι εδώ πέρα, η Trail Academy είναι μια παρέα που ξεκίνησε με 5 άτομα και έχουμε γίνει τώρα όλοι αυτοί. Ελπίζουμε να γίνουμε πολύ περισσότεροι. Να είστε κοντά μας όλοι, να προσπαθούμε να κάνουμε την ίδια πράγματα και για την πόλη αλλά και για μας. Λοιπόν, ελπίζω να σας έχουμε όλους στην επόμενη εκδήλωση. Να κόψουμε την πίτα μας. Απλά να σας πω κάτι, ότι όπως κάθε εκδήλωση που έχουμε κάνει έτσι και αυτή, μαζεύουμε κάποια χρήματα για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Από τα ημερολόγια που είχαμε κάνει, κάποιοι είναι και φορικοί εδώ πέρα που είχαν δώσει το ημερολόγιο και τις ευχαριστούμε πάρα πολύ και γι' αυτό. Έχει συγκεντρωθεί το ποσό. Έχει συγκεντρωθεί το ποσό των 400 ευρώ, το οποίο σε συνεργασία με το Market Λαδάκι θα πάει σε δωροεπιταγή στο Κέντρο Στήριξης Οικογενειών Παιδικού Χωριού ΣΟΣ εδώ στην πόλη μας. Βασικά μπράβο και στους χωρινούς και τώρα που χάσουν πρώτα τα λόγια. Έχουν μείνει κάτι τελευταία ημερολόγια, οπότε πάρτε και αυτά, είναι λίγο το ποσό. Λοιπόν, να φανάξουμε το ΔΣ όλο εδώ πέρα πάνω αυτή και να κόψουμε την πίτα μας. Μπράβο, παιδιά. Πάτε εμένα. Άντε ρε. Λοιπόν. Όποιος κερδίσει το φλουρί βασικά της πίτας, το δώρο είναι 2 νυχτερεύσεις στο ξενοδοχείο που μας φιλοξενεί για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά στην Καστοριά, στα Κουτσάρια που πάει ο σύλλογος μας. Μπράβο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Όλοι χέρια. Άντε ρε τσάλα. Σίγουρα. Σάμε ρε παιδιά. Άντε χέρια εδώ. Λοιπόν. Καλή χρονιά να έχουμε παιδιά. Να είμαστε καλά όλοι. Μπράβο, έτσι. Τα χέρια κάτω. Λοιπόν, κόμπηκε η πίτα μας. Απόψε έχουμε τη χαρά να έχουμε και άλλους συλλόγους μαζί μας, όπως είναι ο Σύλλογος Νέων του Αιγύρου, που μας στηρίζει και το στηρίζουμε. Φυσικά, όπως έχουμε πει, πολλούς χορηγούς που μας βοηθάνε συνέχεια σε ό,τι κάνουμε και θα συνεχίσουν να μας βοηθάνε. Όπως επίσης και έχουμε ένα χορηγό που πρέπει να το πούμε ιδιαίτερα, ο οποίος είναι από τη Θάσο, είναι μαζί μας συνέχεια και στα καρναβάλια παντού, είναι η Χρύσα και είναι η προσφορά, η πίτα και τα ψωμάτια όλα από την κοπέλα. Λοιπόν, θα γίνει τώρα παιδιά και μια κλήρωση, η οποία με τις προσκλήσεις που έχετε δώσει όλοι που έχουμε πάρει, θα κληρωθούν κάποια δώρα. Δεν είναι για δώρα. 5 λεπτάκια ακόμα και μετά συνεχίζουμε να το πρόγραμμά μας, έτσι.
σαν απόψη τέτοια μόρα. Σαν απόψη τέτοια μόρα. Κάθε που γύριζα το πανηγύριζα, την ίδια έκανα υπομονή, όμως γελάστηκα σε όλες διάστηκα. Καμία δεν άξιζε επιστροφή.
ευχαριστούμε πάρα πολύ την ορχήστρα. Ένα χειροκρότημα για την ορχήστρα μας. Και επειδή φυσικά είμαστε Trail Academy, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε στο ίδιο στυλ, να υπάρχουν αλλαγές. Και με την ευκαιρία να παρουσιάσουμε και τη στολή μας. Θα παρουσιάσουμε τώρα τη στολή μας για το φετινό καρναβάλι της Ξάνθης. Όπως είπαμε είναι Μαδαγασκάρι και φοροφυγάδες της Ευρώπης. Λοιπόν, πάμε όλοι μαζί Παναμάκια. Μπράβο στο Άκη μας, τη Ζεύκα. Ένα χειροκρότημα για τη Ζεύκα. Δεύτερο στο Άκη, η Καμιλοπάταλη. Ένα χειροκρότημα για το Καμιλοπάταλο. Και τώρα ο τρομερός, ο λιοντάρι μας. Το λιοντάρι μας. Τα φιλιά σας όλα και είναι αυτά. Σέντρα, λιοντάρι και Καμιλοπάταλη. Και τώρα η ατραξιόν, η μεγάλη, η τρομερή υποποταμίνα μας. Ένα χειροκρότημα! Δικό σου ποταμινά, χορέψε το μόνο σου. Το έχεις, πάμε, και! Πάστε! Χειροκρότημα, χειροκρότημα! Δείτε τι θα γίνει στην Ξάνθη. Αυτό είναι μόνο ένα μέρος που αυτό θα γίνει στην Ξάνθη, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα ζωάκια μας, τα μανακέρ μας. Και θα συνεχίσουμε το επόμενο μας τώρα, παιδιά, με τον DJ, τον Δημήτρη μας. Που να το πω, χειροπέδε στάιλ, ο Παγκάνιον στάιλ. Τρέλα κατέμι, τρέλα, ήταν η Ελλάδα, πολλάκι πολιτισμό και νόμιζε ξυπνάδα. Μα ήταν η πολιτική χρέωσανε τα πάντα, που τον ήλιος πια δεν είναι τσάμπα. Και πληρώνουμε ρεμανικά κίνητα που μας χρεώνουνε, και δεν τελειώνουνε. Κάθε μέρα κάτι άλλο μας σκοτώνουνε και χρεώνουνε. Σαν κοινάω, δεν μας κοιτάω, πρώτα θα βρω, να συμπατώ, να συμπαλέ.
Κανείς δεν είναι κανένας, κάτι που είναι ο Θεός. Ο άνθρωπος ο λογικός, κανείς είναι πεθούντος. Κανείς δεν είναι για κανένα, παιδιά διαιρωμένα. Άρχος από την αλήθεια, παιδιά, μπορείς και να ξέρεις παρήκτα μέρα. Απόψε νύχτα, είναι δικά σου, είσαι μια μέρα. Το μόνο θέμα πώς περνάσει, όμως μας βάζει σε πειρασμό. Μπορείς να φύγεις με λογισμό, αναστατώνεις δεν με λυπάσαι. Το πρώτο θέμα πώς περνάσει, όμως μας βάζει σε πειρασμό. Μπορείς να φύγεις με λογισμό. Στου φορούν τα βήματα,